Πίνω ένα εσπρεσάκι και η ώρα είναι 10 παρά 10 το βράδυ. Καλά θα πάει αυτό. Ήθελα πάρα πολύ καιρό να κάνω κάτι τέτοιο στο κανάλι και η αλήθεια είναι ότι δεν είχα βρει την ευκαιρία τόσο καιρό. Όχι ότι δεν αγόραζα καινούργια προϊόντα ή δεν είχα καινούργια προϊόντα ή δεν ήθελα να τα παρουσιάσω ή ξέρω εγώ τι, απλά ό,τι αγόραζα μέχρι στιγμής ήταν πραγματικά για να μπει κατευθείαν στη δουλειά, δηλαδή κάμερες, μικρόφωνα, φώτα, drone, οτιδήποτε ερχόταν στην κατοχή μου ήταν για να μπει κατευθείαν στη δουλειά, οπότε δεν υπήρχε και ο χρόνος να περιεργαστώ και να σκεφτώ ότι θα βρω λίγο χρόνο να κάνω ένα ξεπακετάρισμα, ένα unboxing και να το δείξω στο κανάλι. Το είχα όμως πάρα στο μυαλό μου και το λέω αυτό γιατί πραγματικά ό,τι ερχόταν ήταν για δουλειά. Αυτή τη φορά όμως ήρθε κάτι το οποίο είναι και για δουλειά, αλλά κυρίως είναι για διασκέδαση. Και γιατί το λέω αυτό, θα καταλάβετε αμέσως. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έχει έρθει. Έχει έρθει αυτό εδώ το πακέτο, το οποίο έκανε μόλις 2 μέρες να έρθει από Ολλανδία. Και λέω μόλις γιατί είμαι και στην επαρχία. Αν ήμουν στην Αθήνα θα είχε έρθει μόλις σε 1 μέρα. Είναι απίστευτο γιατί η DHL έκανε πραγματικά πολύ καλή δουλειά να το φέρει τόσο γρήγορα και φυσικά και η DJI να το πακετάρει, γιατί που πάτησα το κουμπί για να γίνει παραγγελία, πραγματικά σε 2 μέρες το είχα στα χέρια μου. Το τρομερό είναι ότι ενώ το πήρα σε 2 μέρες στα χέρια μου, το έχω από την Πέμπτη στην κατοχή μου και σήμερα είναι Σάββατο και δεν το έχω ανοίξει ακόμα γιατί θέλω να κάνω αυτό το πρώτο unboxing στο κανάλι. Λοιπόν, πάμε να το ανοίξουμε. Θα δούμε. Εντάξει, δεν είναι κάτι αυτό. Μ' αρέσει πάντα να τα ανοίγω τα κουτιά μου πολύ προσεκτικά για να δω τι έχει μέσα και γιατί μπορεί να έχει κάτι από μέσα που να σκιστεί οτιδήποτε. Λοιπόν, δεν έχει κάτι τρομερό. Είναι εδώ φενιζόλ. Είδατε τι είναι. Αλλά δεν πειράζει. Φάνηκε στην κάμερα. Αλλά θα σας πω και τώρα αμέσως τι είναι. Να το δείτε και από κοντά. Είναι το DJI Osmo Pocket 3. Αυτό εδώ είναι λοιπόν. Δεν πήρα την έκδοση Creator Combo και θα το εξηγήσω ποιο είναι το σκεπτικό μου που δεν την πήρα, γιατί φυσικά έχει έξτρα πραγματάκια μέσα η έκδοση Creator Combo, βοηθητικά, έχει μικρόφωνα, έχει ND φίλτρα, έχει τρυποδάκι, θα τα πούμε μετά τι έχει ακριβώς και θα σας πω και γιατί δεν την πήρα. Δεν έχει τρομερή διαφορά στην τιμή, νομίζω 110 ευρώ παραπάνω αν θυμάμαι καλά είναι. Όχι, παραπάνω είναι άμα μπείτε στο site θα τα δείτε, δεν θέλω να πω τις τιμές τώρα. Και βλέπουμε σε πρώτη ματιά τα χαρακτηριστικά που έχει, δηλαδή καταρχήν έχει έναν αισθητήρα της μίας ίντσας που είναι πολύ καλός και σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Φυσικά έχει τον σηματωμένο gimbal επάνω, το οποίο σου κάνει τη ζωή εύκολη. Δεν χρειάζεται να είσαι ιδιαίτερα προσεκτικός στις κινήσεις σου, αν και θα έπρεπε φυσικά, ας έχει gimbal επάνω. Έχει διάφορες λειτουργίες όπως το Active Track,
το οποίο σε λοκάρει και μπορείς να πηγαίνεις δεξιά-αριστερά και να γυρίζεις τον gimbal μαζί και να σε βλέπει εκεί που είσαι και να σε ακολουθεί. Μπορεί να γράψει 10 bit σε D-Log, το οποίο για μια τόσο μικρή καμερούλα είναι πραγματικά απίστευτο. Βέβαια δεν ξέρω ακριβώς την ποιότητά του, αν και με έχει πείσει ότι είναι πολύ καλή ποιότητα, αλλά μένει να το ξεκριβώσουμε και όταν κάνω και τις δοκιμές. Υποτίθεται έχει καλό μικρόφωνο επάνω, αλλά παίρνει και εξωτερικά μικρόφωνα μέσω USB-C, και το μεγάλο πλεονέκτημα που έχει είναι αυτό που συνοδεύει και το όνομά του. Είναι pocket size, είναι μικρό σε μέγεθος, χωράει πραγματικά σε μια τσέπη και πραγματικά μπορείς να το έχεις μαζί σου ανά πάσα ώρα και στιγμή, ώστε να μπορείς να καταγράψεις κάτι που συμβαίνει μπροστά σου εκείνη την ώρα, ή θέλεις να δείξεις, ή τέλος πάντων να περνάει και λίγο απαρατήρητο, γιατί τι γίνεται, υπάρχει ένα θεματάκι γενικά αν θες να καταγράψεις κάτι, ή αν πεις ότι θα πάρω την κάμερά μου και θα βγω έξω μια βόλτα στην πόλη, να φτιάξω ένα μικρό βίντεο, να καταγράψω εδώ τις ομορφιές της περιοχής, ή και ελεύθερο να βγω έξω να δείξω τι υπάρχει εδώ. Τέλος πάντων, ό,τι και να κάνεις, εγώ τουλάχιστον παίρνω την κάμερα κοντά και ξεκινάω και φορτώνω επάνω, βάζω το cage, βάζω grip, βάζω το μικρόφωνο, βάζω και ένα monitor επάνω για να βλέπω καλύτερα, γιατί στραβώθηκα με τις μικρές οθόνες που έχουν πάνω οι κάμερες, και ουσιαστικά κρατάς μία mirrorless DSLR ή οτιδήποτε στο χέρι και φαίνεται αυτό, δηλαδή σηκώνεις να καταγράψεις κάτι και τα μάτια δεξιά αριστερά σε κοιτάζουν τι είναι αυτός, τι γράφει, έρχονται καμιά φορά και σε ρωτάνε, υπάρχει καχυποψία όταν συλλέγουν μια κάμερα. Με ένα κινητό είναι λίγο πιο διακριτικό το πράγμα, ας το πούμε, αλλά και πάλι το κινητό βλέπει ο άλλος, αν το στρέφεις προς τη μεριά του και ας μην καταγράφεις τον ίδιο, σκέφτεται τι γίνεται τώρα, αμέσως κουμπώνεται ο άλλος, σου λέει εμένα καταγράφει, πρέπει να πάρει άδεια, τι είναι αυτό, ποιος είναι αυτός τώρα, γιατί έχει το κινητό στραμμένο σε μένα. Με αυτό λοιπόν το πραγματάκι θεωρώ ότι μπορείς να το πω έτσι χαριτολογώντας, να καμουφλαριστείς σε αυτά που θες να τραβήξεις, χωρίς να σκέφτεσαι ότι με κοιτάει ένα μάτι, ξέρω εγώ, και θα πρέπει να απολογηθώ ή να περιμένω να διάσει ένα μέρος για να μπορέσω να βγάλω κάτι. Είναι κάτι το οποίο σε βοηθάει στο να δημιουργήσεις υλικό. Πάμε να το ανοίξουμε και να δούμε τι έχει μέσα. Εδώ. Προσεκτικά. Έχει και εδώ μια μικρή ζελατίνα. Πρέπει να βγει. Ωραία. Και να δούμε τι έχει μέσα. Καταρχήν έχει την καμερούλα. Να δούμε τι έχει εδώ πέρα μέσα στο δεύτερο συνοδευτικό. Και έχει και κάποια χαρτιά εδώ. Λοιπόν, έχει μια καρτέλα όπου σε παραπέμπει με το QR code εδώ να κατεβάσεις την εφαρμογή να διαχειρίζεσαι. Νομίζω είναι η Mimo App, αν δεν κάνω λάθος. Έχει εδώ τα κλασικά συνοδευτικά χαρτάκια για την πολιτική του προϊόντος που αγόρασες και τα λοιπά. Έχει και εδώ ένα μικρό manual, θα πω, για το πώς να βάζεις και να βγάζεις τον gimbal από την προστατευτική του θήκη.
Εδώ έχει το κλασικό Quick Start Guide, έναν οδηγό δηλαδή για τα πρώτα βήματα πρέπει να ακολουθήσεις, τέλος πάντων, να οριστεί είναι όντως η DJI Mimo App που κατεβάζεις στο κινητό σου για να μπορέσεις να το ρυθμίσεις και να ξεκινήσεις να δουλεύεις. Έχει εδώ και διάφορες οδηγίες για το πώς θα αλλάξεις τα modes, πώς θα βάλεις από κάτω το γκριπάκι το μικρό, πώς δουλεύει το gimbal, πώς το ξεκλειδώνεις για να το βάλεις, πώς το ανοίγεις εδώ κάνοντας rotate την οθόνη και κάποιες οδηγίες εδώ πέρα για το πώς το φορτίζεις. Εντάξει, πάντα είναι χρήσιμα αυτά. Φυσικά στην ελληνική επικράτεια έχουμε ένα συνήθειο, να το πω έτσι, να μην διαβάζουμε τα manual, αν και θα έπρεπε. Πρέπει να τα διαβάζουμε τα manual για να μην τρέχουμε μετά, να λύνουν τα απορίες μας τέλος πάντων πριν γεννηθούν, ώστε να ξέρουμε πώς θα χειριστούμε ένα προϊόν που έχουμε στα χέρια μας, οτιδήποτε και αν είναι αυτό, έτσι. Δεν μιλάω τώρα μόνο για τις κάμερες κτλ. Ακόμα και μια συσκευή άλλη, ρε παιδί μου, που έχουμε στην κατοχή μας, πρέπει να ξέρουμε πώς λειτουργεί. Και τα manual φυσικά είναι πολύ σημαντικά να τα διαβάζουμε. Έχει εδώ και ένα μακρινάρι, τέλος πάντων, το οποίο έχει να κάνει με την ασφάλεια εδώ, ίσως με τις μπαταρίες να λέει, και δεν ξέρω τι άλλο, θα τα δούμε. Πάμε να ανοίξουμε αυτό εδώ. Έχει 1, 2, 3 τεμάχια και έχετε κάτι άλλο, έχει μέσα. Άμα θέλει να πες. Δεν είναι κάτι, όχι. Δεν έχει κάτι άλλο, είναι το κλασικό σακουλάκι που έχουν μέσα για την υγρασία. Το βγάλω γιατί αυτά τα σακουλάκια τα μαζεύω και τα χρησιμοποιώ εκεί που αποθηκεύω τις μπαταρίες για τις κάμερες και τα λοιπά, στα διάφορα κουτάκια που έχω, τα βάζω. Αυτό εδώ είναι το κλασικό, το σακουλάκι. ASMR. Τι μόδα κι αυτή. Λοιπόν, εντάξει, ξεκινάμε από τα πιο απλά. Ένα USB-C καλώδιο. Εντάξει, καλής ποιότητας φαίνεται. Είναι αυτό το κλασικό, αλλά είναι ok, είναι λίγο πιο χοντρό από τα συνηθισμένα. Το βάζουμε εδώ στην άκρη. Πάμε να ανοίξουμε να δούμε τι έχει εδώ. Έχει ένα κορδονάκι. Εντάξει. Ουσιαστικά είναι αυτά τα κλασικά τα κορδονάκια που τα περνάς στο χέρι σου. Έτσι. Βάζεις το προϊόν τέλος πάντων για να το κρεμάσεις. Πάει και αυτό. Και εδώ έχει το γκριπάκι που μπαίνει κάτω από το DJI Osmo. Είναι αυτό εδώ. Εδώ φαίνεται καλύτερα νομίζω. Εδώ φαίνεται καλύτερα νομίζω σε αυτή την κάμερα, γιατί αυτή είναι η καλή κάμερα, η άλλη είναι βοηθητική για το unboxing. USB-C είναι αυτό. Λοιπόν, και από κάτω έχει και ένα thread για να βάζεις το τρυποδάκι σου, να το στηρίζεις. Και ήρθε η ώρα που κανένας δεν περίμενε, μόνο εγώ. Λοιπόν, το ανοίγουμε πολύ προσεκτικά και το έχουμε μπροστά μας. Είναι μέσα στη θήκη του. Νομίζω είναι 144 γραμμάρια, αν θυμάμαι. Αυτή η καμερούλα η μικρή. Έτσι είναι όταν το ξεπακετάρεις. Έχει από κάτω το USB-C για να βάλεις το γκριπάκι το μικρό με το thread για να μπει σε τρυπόδο,
ή θα σας πω μετά τι άλλο μπορείς να βάλεις εκεί πέρα. Και πάμε να βγάλουμε αυτή εδώ τη ζελατίνα. Ωραία. Να βάλουμε από κάτω αυτό εδώ το κρυπάκι, αφού βγάλουμε και αυτή τη ζελατίνα που έχει εδώ. Θα σου λέω ότι κάποιες οδηγίες πώς το βάζεις και πώς το βγάζεις. Εντάξει, δεν είναι κάτι τρομερό, έτσι. Απλά σου λέω αν το βάλεις, δεν πατάς το κουμπάκι εδώ πέρα. Για να το βγάλεις, πατάς το κουμπί και βγαίνει. Αυτό είναι, δεν είναι κάτι δηλαδή, κάποια οδηγία τέλος πάντων τρομερή, έτσι. Κουμπώνει και τα δύο αυτά ταυτόχρονα εδώ. Τώρα, για να ανοίξει αυτό, απλά γυρίζεις την οθόνη. Φυσικά το πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι να το σετάρεις. Έχει ένα μενού εδώ από διάφορες γλώσσες, φαντάζομαι. Εμείς επιλέγουμε τα αγγλικά. Φυσικά είναι touch η οθόνη. Το πρώτο πράγμα που συζητάει εδώ είναι να κατεβάσεις την εφαρμογή και να το συνδέσεις. Υπενθυμίζει εδώ ότι έχεις 5 προσπάθειες να το παρακάμψεις. Μετά φαντάζομαι κλειδώνει, πρέπει να επικοινωνήσεις με την DJI. Εμείς θα το παρακάμψουμε τώρα. Να το. Στο ξαναλέει κιόλας ότι πρέπει να το συνδέσεις για να κατεβάσεις το τελευταίο firmware, για να είναι και ενημερωμένο και να είσαι καλυμμένος. Λοιπόν, και εδώ σου έχει κάποιο σύντομο οδηγό για το τι πρέπει να κάνεις. Και έχει τα διάφορα modes εδώ πέρα, κατευθείαν δηλαδή σε βάζει. Έχει τέλος πάντων ένα μικρό οδηγό για το πώς μπορείς να το χειριστείς. Να το. Οπ. Γύρισε και μας κοιτάζει. Να το. Εδώ είναι μια ομορφιά. Η αλήθεια είναι πάρα πολύ όμορφο, είναι πάρα πολύ ελαφρύ και είναι πραγματικά τρομερό πως αυτή η μικρή καμερούλα έχει πάνω και τον σηματοπένο gimbal και έχει τη δυνατότητα να γράφει με πάρα πολύ μεγάλη ευκρίνεια σε διάφορα modes που έχει μέσα. Να πούμε ότι μπορεί να γράψει σε 1080, δηλαδή μπορεί να γράψει από 24 μέχρι 60 frames, και μετά πάμε στα σοβαρά και μπορεί να γράψει και 4K μέχρι 60 frames. Μπορείς να κάνεις δηλαδή πολύ ωραία slow motion σε 4K και είναι πραγματικά τρομερό το πως μια τόσο μικρή καμερούλα μπορείς να γράψεις 4K βίντεο στα 60 frames και να την έχεις πραγματικά στην τσέπη σου ανά πάσα ώρα και στιγμή. Είναι τρομερό πραγματικά. Είναι πολύ εύκολο να κάνεις rotate το gimbal. Δηλαδή, αν θέλω να γυρίσω, να το κάνω στον εαυτό μου, πατάς 3 φορές το κουμπάκι και γυρίζει σε μένα. Πατάς 3 φορές το κουμπάκι, γυρίζει μπροστά. Οπότε, ουσιαστικά μπαίνει, ας το φέρω εδώ μπροστά, ουσιαστικά μπαίνει σε selfie mode και μπορείς να κάνεις vlog, μπορείς να κάνεις οτιδήποτε. Έτσι. Το gimbal δουλεύει πάρα πολύ ομαλά, έτσι όπως το βλέπω. Και σου λύνει τα χέρια πραγματικά. Το έχεις στην τσέπη και ξεκινάς και δουλεύεις. Πρέπει να βάλουμε φυσικά κάρτα για να κάνουμε γραφή. Παίρνει SD κάρτα, την παίρνει εδώ στο πλάι. Νάτι, η υποδοχή της εδώ. Και θα σας πω σε λίγο, αφού κάνουμε αυτή εδώ την κίνηση, μπορούμε να γυρίσουμε σε vertical mode και να βγάλουμε κατευθείαν βίντεο για τα social media. Να βγάλουμε δηλαδή βίντεο
για Facebook, για Instagram, για TikTok, και είναι πραγματικά πολύ βοηθητικό, γιατί είναι η μοναδική κίνηση που χρειάζεται να κάνεις. Δηλαδή γυρίζεις την οθόνη, τσακ, πατάς το κουμπάκι να συνεχίσεις και γυρίζεις βίντεο σε vertical mode. Σου λύνει πραγματικά τα χέρια, γιατί με τις άλλες κάμερες φυσικά θα γυρίζεις την κάμερα στο πλάι για να γράψεις vertical βίντεο κάθετο, ή αλλιώς πρέπει να τραβάς κανονικά και μετά να το φέρνεις στο μοντάζ. Με αυτό το πραγματάκι τραβάς έτσι. Να πω ότι δεν τραβάει 4K στο vertical mode, τραβάει μέχρι 3K. Οκ, νομίζω είναι παραρκετό. Έτσι κι αλλιώς τα περισσότερα 1080 αναβαίνουν, δηλαδή και 4K να ανεβάζεις, νομίζω 1080 παίζουν ουσιαστικά. Και μην ξεχνάμε και τη συμπίεση που βγάζει το Facebook και το Instagram και το TikTok, οπότε τα διαλύει πραγματικά την ποιότητα των βίντεο. Λοιπόν, θα σας πω τώρα τι παραπάνω έχει η έκδοση Creator Combo και γιατί δεν την προτίμησα και πήρα την απλή. Αφού το βάλουμε στη θήκη του, μπαίνει πολύ ωραία. Πρέπει να είναι η οθόνη προς τα κάτω, έτσι. Εδώ είναι η οθόνη, γυρίζει προς τα κάτω και μπαίνει εκεί. Να προστατεύεται και η οθόνη και το gimbal. Εντάξει, αυτό εδώ πέρα μένει επάνω, αλλά φυσικά πατώντας εδώ το κουμπάκι βγαίνει, έτσι, και είναι ένα πραγματικά pocket size, δηλαδή είναι πραγματικό το pocket size, δεν είναι λογοπαίγνιο, χωράει στην τσάντα. Εντάξει, είναι χοντροκομμένη αυτή η θήκη, δηλαδή να τη βάλεις στην τσέπη σου μέσα, δεν το συζητάμε, είναι λίγο χοντροκομμένη, αλλά οκ, είναι κάτι που μπορεί να το έχεις μαζί σου ανά πάσα ώρα και στιγμή και να τραβήξεις, έτσι. Λοιπόν, όταν είπα σε ένα φίλο ότι θα κάνω για πρώτη φορά βίντεο unboxing στο κανάλι, μου είπε πω μου λέει θα γίνεις σαν τους unboxholics. Unboxholic, δεν νομίζω να γίνω ποτέ. Εντάξει, το κάνω για την πλάκα μου, γιατί ήταν κάτι που θέλω να το κάνω, να το δοκιμάσω, και μου λέει θα λέγεσαι, μου λέει, σταυροχόλικ εσύ. Η απάντηση μου ήταν μάλλον για χοντροκόλικ, βλέπω, όχι σταυροχόλικ, ούτε unboxholic σε καμία περίπτωση. Λοιπόν, πάμε να δούμε για ποιο λόγο προτίμησα την απλή έκδοση από την έκδοση combo. Να πω ότι έχουν διαφορά στην τιμή, δεν είναι πολύ μεγάλη, αλλά οκ. Π.χ. τα πράγματα που έχει παραπάνω η έκδοση Creator Combo είναι ένα extra grip σαν και αυτό εδώ, αλλά πιο μεγάλο, το οποίο είναι και μπαταρία ουσιαστικά, οπότε έχεις περισσότερο χρόνο εγγραφής από ότι έχει αυτό από μόνο του μέσα. Φυσικά η διάρκεια που έχει το Osmo Pocket 3 χωρίς το grip το επιπλέον με την μπαταρία είναι πάνω από 2 ώρες συνεχόμενης εγγραφής. Τι θα καλύψεις? Θα καλύψεις παράσταση ολόκληρη, δεν είναι να γράφεις συνεχόμενα για 2 ώρες? Δεν νομίζω να το χρειαστώ για τέτοια περίπτωση. Ίσως για κάποια B-rolls σε παράσταση μπορεί, δεν αποκλείεται, αλλά να το έχω και να γράφει 2 ώρες συνεχόμενα αποκλείεται. Εξάλλου, αν χρειαστεί να γράψω παραπάνω και θέλω παραπάνω ενέργεια, πολύ εύκολα το καλύπτω με ένα powerbank. Συνδέεις ένα powerbank στο USB-C που έχει τη θύρα και ξεμπέρδεψες. Το επόμενο πραγματάκι που έχει μέσα η έκδοση Creator Combo, το οποίο θεώρησα ότι δεν το χρειάζομαι, είναι ένα φακουδάκι wide που έχει μέσα. Το βάζεις μπροστά από το φακό του Osmo και ουσιαστικά έχεις ευρυγόνια λήψη. Εντάξει, ευρυγόνιες λήψεις εγώ να χρειαστώ με το Osmo δεν νομίζω να τις χρειαστώ. Δηλαδή
να μπει σε στενό περιβάλλον και να χρειαστείς ευρυγόνιο. Έτσι κι αλλιώς δεν μου αρέσουν τόσο οι ευρυγόνιες να τις χρησιμοποιώ σαν υλικό σε εξαιρετικά σπάνιες περιπτώσεις. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται ποτέ να φτιάξω κάποιο βίντεο, τέλος πάντων, που να έχει σχέση με Airbnb ή οτιδήποτε που χρειάζεται ένα ευρυγόνιο φακό. Θα προτιμούσα να έχω την κάμερα τη δική μου, την κανονική που χρησιμοποιώ, και να μην βάλω το όσμο σε αυτή τη διαδικασία. Το επόμενο αξεσουάρ που έχει η έκδοση Creator Combo είναι αρκετά, δεν είναι 1, 2, 3. Είναι το ασύρματο μικρόφωνο. Σου δίνει λοιπόν και το DJI Mic 2, το οποίο ναι, είναι πολύ καλή φάση. Θα χρησιμοποιείς το όσμο και να έχεις και το μικροφωνάκι σου, το ασύρματο εδώ καρφιτσωμένο. Φυσικά θα έχει καλύτερο ήχο, δεν το συζητάμε, από ότι τον ήχο που θα έχει πάνω το δικό του ενσωματωμένο. Όμως εγώ έχω λύση για μικρόφωνο ασύρματο, και εφόσον έχει το USB-C, εγώ χρησιμοποιώ το μικρόφωνο της Rode, το ασύρματο. Αυτό γράφει και τώρα δεν ξέρω αν μπορεί να ζουμάρει εδώ, όχι, είναι πολύ κοντά. Ναι, τέλος πάντων, είναι αυτό εδώ, είναι μέσα. Okay. Και είμαι καλυμμένος και σε αυτό το κομμάτι. Έχω ήδη δηλαδή το μικρόφωνο, το ασύρματο της Rode, συνεργάζεται με το DJI Osmo Pocket 3, οπότε το έχω καλύψει και αυτό το κομμάτι. Έχει ένα τσαντάκι το οποίο το μεταφέρεις, τα τσαντάκια είναι πάντα χρήσιμα, αλλά επειδή έχω διάφορα τσαντάκια, παρατσαντάκια, μικρά, μεγάλα κτλ, και το κουβαλάξω μαζί μου, έχω ήδη λύσει δηλαδή να βάλω και το όσμο μέσα. Και έχει και ένα mini τρίποδο για να μπει εδώ στο thread από κάτω, γιατί μόνο του, ναι, στέκεται μόνο του, αλλά αυτό είναι ένα τετράγωνο πραγματάκι, έτσι. Δεν θα το εμπιστευτείς να το αφήσεις έτσι όρθιο, να φυσήξει ή οτιδήποτε και να πέσει, να σπάσει. Θες τρυποδάκι οπωσδήποτε, έτσι κι αλλιώς. Έστω και να το ακουμπήσεις κάπου, βρε, να το ακουμπήσεις για 1 λεπτό, να κάνεις κάτι άλλο. Έχω τρυποδάκια μικρά, οπότε δεν μου χρειαζόταν. Η Creator Combo έχει επίσης ένα πακετάκι με διάφορα ND φίλτρα. Αν θα ήθελα κάτι από αυτό το πακέτο, ίσως να ήταν τα ND φίλτρα, έτσι. Έχει ένα set με 3 φίλτρα μέσα, ND 16, 64 και 256. Δεν θα βγω όμως να τραβήξω και μέρα μεσημέρι, έτσι. Στην Ελλάδα φυσικά καλοκαίρι, μέρα μεσημέρι, τι θεωρείτε, δηλαδή από τις 10 το πρωί το καλοκαίρι μέχρι αργά, το φως είναι άπλετο. Ίσως κάποια στιγμή αυτά να πάρω, να τσιμπήσω. Όσο περνάει και ο καιρός, το μεταξύ αυτά θα βρεις και μεταχειρισμένα, θα υπάρχουν δηλαδή στο εμπόριο μετά από ένα σημείο και μετά. Δεν είμαι τύπος που τραβάει μέρα μεσημέρι βίντεο όμως, οπότε θεωρώ ότι δεν είναι κάτι που θα το χρειαστώ άμεσα. Δεν έχει κάτι άλλο η έκδοση Creator Combo. Να τα έχεις όλα μαζεμένα για να μπορείς να κάνεις πιο εύκολα τη δουλειά σου, ναι, δεν αντιλέγω. Αλλά από τη στιγμή που έχω π.χ. όπως είπα το μικρόφωνο, το ασύρματο, έχω το powerbank για να το φορτίσω ή να χρησιμοποιώ, να χρειαστώ έξτρα ενέργεια, έχω το τσαντάκι για να το βάλω μέσα, δεν με απασχόλησε δηλαδή. Να πω ότι έχει διάφορες λειτουργίες που μπορείς να χρησιμοποιήσεις, όπως π.χ. να κάνεις timelapse, να κάνεις slow motion, τα έχει έτοιμα δηλαδή αυτά. Έχει εδώ και μια λειτουργία για low light συγκεκριμένα. Φυσικά μπορεί να πάρεις και φωτογραφίες, και έχει και πανοράμα που το παίρνει μόνο του, δηλαδή το αφήνεις κάτω σε ένα σημείο να στέκεται, το πατάς και κάνει τη λειτουργία πανοράμα. Έχει και zoom, δηλαδή πηγαίνει μέχρι να το γυρίσω εδώ, να το γυρίσω μάλλον
εδώ 3 φορές να δείχνει εμένα. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο, εντάξει, μπορεί να δείξει εκεί, εντάξει είναι. Λοιπόν, αν το πατήσεις, ζουμάρει 2 επί, να το, εκεί, εντάξει. Δεν ξέρω αν θα το χρησιμοποιήσω και δεν ξέρω και τι απώλεια έχει σε ευκρίνεια όταν χρησιμοποιείς το zoom. Φαντάζομαι ότι όπως όλες οι κάμερες, όπως και το drone τέλος πάντων που έχω, το Mavic Air 2, θα χάνει λίγο σε pixels το ζουμάρισμα αυτό, γιατί ουσιαστικά είναι ψηφιακό, δεν είναι μηχανικό το zoom που έχει. Η κάρτα SD, όπως είπα, πηγαίνει εδώ, οπότε πάμε να βάλουμε έχω μία 128 εδώ. Οκ. Και εννοείται το ανοίγεις. Εντάξει, είπαμε, θέλει ρύθμιση. Έχει ακόμα 3 φορές, λέει. Ελπίζω να μην το κλειδώσω μέχρι να το ενεργοποιήσω. Αν ξεκλείσω, θα μπερδευτώ στο τέλος. Λοιπόν, και πλέον σε αφήνει να γράψεις. Ανοίγεις και γράφεις. Είναι πάρα πολύ απλό, δηλαδή. Πατάς το κουμπάκι. Εντάξει. Τώρα δείχνει το ταβάνι. Εν τω μεταξύ κάνει έτσι, εστιάζει, ναι, εστιάζει, να το, εστιάζει, εντάξει, πολύ καλό. 3 φορές, κλικ, γυρίζει εδώ. Αυτή είναι η καμερούλα η κεντρική που γράφουμε αυτή τη στιγμή, με ένα μονιτοράκι. Με βλέπει και το βλέπω. Λοιπόν, αυτό είναι λοιπόν το DJI Osmo Pocket 3. Θα τον ενεργοποιήσω για να μην κλειδώσει. Θα τραβήξω αύριο, για πρώτη φορά θα το πάρω κοντά μου στο καρναβάλι, να τεστάρω και την μπαταρία, να δω και τον ήχο, να δω και τη γράφη. Δεν θα πάρω μικρόφωνο κοντά μου έξτρα, θα το αφήσω με το δικό του επάνω, έτσι κι αλλιώς, εντάξει, δεν είναι κάτι, δεν θέλω την ποιότητα, την τέλεια να τραβήξω, να πω ότι τραβάω υλικό και κάτι συγκεκριμένο. Για την πλάκα μας το κάνουμε και είναι αυτό, δηλαδή είναι κάτι το οποίο το έχεις μαζί σου, σε οθεί να δημιουργήσεις, γιατί αν το έχεις μαζί σου, φυσικά θα θέλεις να φτιάξεις υλικό, και σου λύνει τα χέρια για αυτόν ακριβώς το λόγο. Δεν προβληματίζεσαι να πάρω κοντά μου εξοπλισμό. Είναι κάμερα με καλή ευκρίνεια, είπαμε έχει αισθητήρα μια ίντσας, είναι καλή στο χαμηλό φωτισμό και είναι μια ευκαιρία να κάνεις πράγματα τα οποία ίσως να δίσταζες αν είχες μια κάμερα στο χέρι σου, να βγεις έξω στη μέση του δρόμου και να τραβήξεις υλικό. Αυτό ήταν. Νομίζω ήμουν λίγο φλιάρος, είναι κάτι που δεν το έχω ξανακάνει, οπότε θα χρειαστώ την επίοικιά σας. Γράψτε μου στα σχόλια από κάτω αν θέλετε να δείτε και άλλα τέτοια βιντεάκια. Δεν ξέρω αν θα κάνω και unboxing. Έχω και διάφορα προϊόντα τα οποία, εντάξει, μπορώ απλά να τα παρουσιάσω, γιατί κάποιοι, και το έχω βρει και στον εαυτό μου, ψάχνουμε κάποιες φορές να βρούμε ένα προϊόν να το έχει κάνει κάποιος unboxing ή κάποιος να το έχει κάνει review και να δούμε κάποιες γνώμες σε διάφορα προϊόντα πάνω στο χώρο της κινηματογράφησης, της φωτογραφίας, όπως διάφορα μικρόφωνα, φακούς ή οτιδήποτε. Έχω διάφορα τέτοια προϊόντα. Ίσως, εντάξει, unboxing δεν μπορώ να κάνω γιατί τα έχω ανοίξει και τα χρησιμοποιώ, αλλά π.χ. ένα review στα μικροφωνάκια της Rode, όπως αυτό εδώ που χρησιμοποιώ, ή σε ένα monitor που είναι εδώ απέναντι μου και γράφει και βλέπω, γι' αυτό βλέπετε και κοιτάζω λίγο πιο αριστερά να βλέπω αν είμαι εστιασμένος ή οτιδήποτε, ή σε κάποια φώτα που έχω εδώ και χρησιμοποιώ και βλέπετε, ή και πίσω μου που έχω, μάλλον να στριψω από την άλλη μεριά, έχω πίσω μου εδώ ηχεία, μικρόφωνο άλλο, οθόνη, ασύρματο πληκτρολόγιο,
διάφορα φωτάκια LED εδώ που τα χρησιμοποιώ. Θα μπορούσα να κάνω διαφορετικά βιντεάκια, να δούμε αν σας αρέσουν, δηλαδή να σας πω τη γνώμη μου για αυτά. Σας χαιρετώ μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε καλά και νομίζω θα τα ξαναπούμε. Γεια.